Да. Αναστασία, μπορούμε να σας γνωρίσουμε λίγο. Να είστε καλά. Χαιρόμαστε πολύ που είστε εδώ. Και εγώ χαίρομαι που έχω ελληνικά. Εγώ είμαι Θανάσης Γερός από το Μέγκα. Και διαβάζουμε γιατί είναι στο ίντερνετ. Πες μας λίγο για το... Τι είναι το απόψινο. Γράψτε πολλά γιατί θα δώσουμε κάπου στο σιγά και θα δώσουμε το κομμάτι. Λοιπόν,